Η πρωινή όψη των πόλεων είναι σχεδόν φυσιολογική. Οι πολίτες συνεχίζουν να ζουν και οι Παλαιστίνοι στρατιώτες φυλάνε τις παρμένες πόλεις. Το βράδυ όμως τα πράγματα αλλάζουν όψη. Επιβάλλεται απαγόρευση κυκλοφορίας. Οι Παλαιστίνοι στρατιώτες αποσύρονται στους στρατώνες τους και τα Ισραηλινά τάγκς πιάνουν νυχτερινή βάρδια, περιπολώντας, συλλαμβάνοντας, γκρεμίζοντας, εγκαθιστώντας κάθε νύχτα μέχρι το πρωί την Ισραηλινή δημοκρατία. Πόλεις αποκομμένες που οδηγούν σε έρημους δρόμους. Μόνο το μίσος κυκλοφορεί ελεύθερο. Γκρίζα απειλητικά τα τείχη πνίγουν την Ιερουσαλήμ. Στους Παλαιστίνιους δεν επιτρέπεται η είσοδος. Όσοι πάλι έχουν την τύχη να βρίσκονται εντός των τυχών, φυσικά μπορούν να βγουν, θα μείνουν όμως για πάντα έξω. Μέχρι τα δέντρα θυσιάστηκαν. Τεράστιες εκτάσεις έχουν αποψηλωθεί για λόγους ασφαλείας. Κανένας άνθρωπος δεν θα κρυφτεί ξανά. Κανένα πουλί δεν θα φτιάξει φωλιά. Μια μέρα όπως η σημερινή στα χώματα της γης της Παλαιστίνης αποκτά άλλη διάσταση. Έτσι και εμείς ενώνουμε τη φωνή μας με τη δική σας για να ζητήσουμε από την Ισραηλινή κυβέρνηση να άρει τους περιορισμούς, να σταματήσει το εμπάργκο. Πού είναι η πατρίδα μου εκείνη η γλυκιά που έχει στην πέτρα χαραγμένο λέει το φως. Λες να την ξέχασε για πάντα ο Θεός και νιώθω πρόσφυγας. Εδώ που έχω γεννηθεί σαν τους προγόνους μου. Εδώ έχω στηθεί για να ξεπλύνω τύψεις και υποσχέσεις να εκπληρώσω. Πόσο ακόμα θα πληρώσω. Έχω σημάδια προσφυγιάς και το γλυκό φιλί γιαγιάς. Στο μέτωπό μου έχω τον πόνο αδελφό και ένα όνειρο κρυφό. Διαφυλακτό μου κάτω από τον ήλιο χωρίς φως, για μένα γκρίζος ο ουρανός. Κι όμως υπάρχουν, παίρνω κουράγιο, τραγουδώ για όλα αυτά που αγαπώ χωρίς να τα έχω. Πρωτομαγιά στην Παλαιστίνη, στη Ραμάλα, στο checkpoint της Καλάντια, πάνω στο δρόμο για την Ιερουσαλήμ. Ποιο καλύτερο μέρος θα μπορούσε κανείς να διαλέξει για να γιορτάσει την εργατική Πρωτομαγιά? Χωρίς εργάτες, χωρίς στεφάνια, χωρίς άνοιξη. Όλα κρατάν καλά κι ο πόνος μεγαλώνει κι ο φόβος στον όνειρό μου συνέχεια πληγώνει, κάνοντας ακόμα πιο βαριά τη μοναξιά μου. Στον τόπο αυτό που δάνει και είναι και η χαρά μου. Στον τόπο αυτό που τα δάκρυα μοιάζουν δώρα και σκεπασμένη μένει η αλήθεια από το τώρα. Κομπολούς να νοιάζονται για μένα, μ' άλλα τα λόγια πάντα μένουνε θαμμένα. Για τις σκιές είναι τριγύρω μου πολλές, να βασανίζουν το μυαλό μου με κοφές. Γνωστές εικόνες, παλιές ελπίδες, μητέρα ή πατρίδα. Κι ας μην την είδες, κι ας μη σ' αγκάλιασε ποτέ κοντά της, έλα. Η κόντρα σε όλα και ρηγή, τα άγρια πετούμενα δεν βρίσκουν πηγή. Δεν αντέχω της πόλης στη σιγή.
Εδώ τον τόπο που έζησα τη φύγη, ρίχνω όλα τη στη βάθια τους πληγή. Τάζομαι πρόσφυγας και σε καλό να μου βγει. Γυρνά στον κόσμο πουθενά, δεν βλέπω ξένο που μένω. Γυρνάω πίσω και από ποιον συναντήσω μαθαίνω. Δίνω, παίρνω, ανασένω, από τα χρώματα πληθαίνω, από τα αρώματα. Μαγεύομαι και ταξιδεύω, γυρεύω για όλους μας το ίδιο μορφό. Στεγαστρώ, φτιάχνω φωτιά, για ποιον θέλει κόσμο ατέριαστο. Για τα μάτια ενός παιδιού που ψάχνει γη, γκρεμίζω ουρανού. It's oh so quiet. Πλαστιγένειες σφαίρες, δακρυγόνα, χημικά νέας γενιάς. 3 συλλήψεις, 10 τραυματίες, στην πλειοψηφία τους γυναίκες και παιδιά. Και ο εορτασμός ολοκληρώθηκε. Ζήτω η εργατική Πρωτομαγιά. Χωρίς εργάτες, χωρίς στεφάνια, χωρίς άνοιξη. Γι' αυτό σου λέω πάρε τα όμορφα κελά, για να τις πάσεις τους καιρούς, τραγουδά και γέλα. Κοίτα στα μάτια και μίλησε στους φοβισμένους. Κλείσε τα αυτιά και φύγε από τους στοιχειωμένους. Κι αν μυρίζει πάλι αίμα από πολλά της γης, μερικά το τραγούδι και πες το κι όποιος ξέρει θα το χειτερεί κι απάγγιο μυστικό, όταν φορτώνει η ψυχή του από κακό.